εις μίαν, Αγίαν, Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν. Τι σημαίνει το Καθολικήν? Ο όρος Καθολική, που αποδίδεται στην Εκκλησία από το σύμβολο της πίστεως, μπορεί να εκλειφθεί με δύο τρόπους. Πρώτον, ο όρος Καθολικός σημαίνει ο συνολικός, ο αναφερόμενος στο σύνολο. Δηλαδή ότι η Εκκλησία, που περιλαμβάνει στους κόλπους της ολόκληρο τον κόσμο και η οποία αριθμεί μέλη σε όλους τους λαούς της γης. Οι Απόστολοι που έλαβαν την εντολή του Χριστού, πορευθέντες μαθητεύσατε πάντα τα έθνη, διέδωσαν το Ευαγγέλιο σε ολόκληρη την κτήση. Η Εκκλησία περιλαμβάνει στους κόλπους της όλους τους λαούς της γης, σε αντίθεση με το στενό πνεύμα της Ιουδαϊκής Συναγωγής που περιοριζόταν σε ένα μόνο έθνος, αυτό των Εβραίων. Η δεύτερη σημασία της λέξης «καθολική» είναι ότι η Εκκλησία είναι διαδεδομένη σε ολόκληρο τον κόσμο και αποτελεί ένα ενιαίο ολικό σύνολο, σε αντίθεση με τις αιρετικές ή τις σχισματικές εκκλησίες, οι οποίες καταστρέφουν την ενότητα αυτήν. Η ενότητα αυτή είναι η ενότητα στην πίστη, τη λατρεία και τη διοίκηση της Εκκλησίας. Η Εκκλησία είναι καθολική διότι είναι μία. Σε αυτήν ομολογείται η ίδια η πίστη και τηρείται η ίδια λατρεία και το ίδιο διοικητικό σύστημα. Με άλλα λόγια, είναι καθολική επειδή είναι ορθόδοξη, τμήμα της μίας Αγίας Εκκλησίας του Κυρίου. Και κάτι άλλο. Κακώς ονομάζεται καθολική η λατινική εκκλησία, διότι δεν έμεινε πιστή στο αρχαιοπαράδοτο δόγμα της πίστεως και στο πολίτευμα της αρχαίας εκκλησίας. Καθολική στην κυριολεξία είναι μόνο η ορθόδοξη, ανατολική εκκλησία, η οποία επικρατεί και διδάσκει ανώθευτη τη διδασκαλία της πίστεως. Αν σου άρεσε το βιντεάκι, κάνε like, εγγραφή και μπορείς να το μοιραστείς και με τα φιλαράκια σου. Ο Θεός και η Παναγία μας μαζί σου.